Γεια σας, βρισκόμαστε στο Θεσσαλικό ΙΕΚ με το τμήμα Ποδολογίας. Έχουμε 3 ζευγάρια, τη Μίνα και τη Μάρια. Θα μας παρουσιάσει εφαρμογή των tips και βάψιμο. Την Εύη με τη Δώρα που θα μας παρουσιάσει τεχνητά με ακριλικό. Και τη Μαρία με τη Φωτεινή που θα κάνουμε μανικιούρ μόνιμη βαφή. Μίνα μου, τι κάνεις εσύ εδώ? Θα εφαρμόσουμε tips και θα περάσουμε μια βαφή απλή. Ωραιότατα. Θα μας περιγράψεις με λίγα λόγια τι κάναμε? Εφαρμόσαμε tips ανάλογα με το μέγεθος των νυχιών. Κάναμε ένα λιμάρισμα, να μην φαίνεται η ένωση. Περάσαμε χρώμα με ένα σχέδιο. Μια γρήγορη διαδικασία για κάποιον που δεν θέλει να εφαρμόσει τζέλι ακριλικό στα νύχια. Πολύ ωραία, να το δείξουμε κιόλας. Μαράκι μου, τι κάνεις εσύ εδώ? Κάνουμε μανικιούρ και μόνιμη βαφή. Μαράκι μου, τελειώσαμε. Θέλω να μου πεις τι κάναμε στη Φωτεινή. Λοιπόν, κάναμε ένα μανικιούρ με μόνιμη βαφή και για τη διακόσμηση των νυχιών μας βάλαμε αποξηραμένα ανθάκια. Πολύ ωραίο. Ευάκι μου, εσύ? Κάνουμε εφαρμογή τεχνητών νυχιών με ακριλικό.
Λαβάκι μου, τελειώσαμε και τη Δώρα. Θέλω να μου πεις με λίγα λόγια τι κάναμε. Κάναμε τεχνητά με ακριλικό και στο τέλος κάναμε βάψιμο. Κορίτσια, μπράβο σας. Η δουλειά ήταν καταπληκτική. Σας εύχομαι να έχετε μια καλή επαγγελματική σταδιοδρομία.